Εδώ είναι το σπίτι που νοικιάσαμε. Πάμε στο κέντρο της πόλης να πάμε και να δούμε την πόλη. Θα τα πούμε μετά. Ναι, ρε, από εδώ πήγαινε πάλι από Προλάδικο. Όπου έχει μαγαζιά που είναι μόνο μπρέλες. Πήγαινε πάλι, θα βρεις. Έχει ρε, θα έχει μαγαζί με ομπρέλες. Καλή μπουγάδα έξω. Μέχρι να βρεις όμως. Είμαστε στην πόλη των κατηφορών και των ανηφορών και κατευθυνόμαστε προς ένα μπριγκεράδικο. Έχει ακραία βροχή. Βρέχει 10 μέρες πριν έρθουμε και θα βρέχει άλλες 10. Να δούμε τι θα κάνουμε. Μόλις ήρθαμε εδώ πέρα σε μια αγορά. Εντάξει, καλούτσικα ήταν, φάγαμε κάτι παστελτενάτα, είδαμε και κάτι πράγματα και τώρα πάμε προς το κέντρο. Τώρα επισκεφτήκαμε μια πλατεία εδώ, την κεντρική της πλατεία. Είναι άδεια γιατί βρέχει, έχει ίσα κόσμο. Θα πάμε να δούμε τώρα και κάτω τη θάλασσα. Θα πάμε να δούμε εδώ έναν που βγάζει φούσκες. Ορίστε την πλατεία, έχει κοπάσει λίγο η βροχή, αλλά έχει πάρα πολύ ομίχλη. Όλη μέρα βρέχει και θα βρέχει. Ήρθαμε την καλύτερη περίοδο που μπορούσαμε να έρθουμε, να πετύχουμε μόνο βροχή και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τώρα θα πάμε στον κεντρικό δρόμο τους, η αντίστοιχη Ερμού της Λισαβόνας και θα κατευθυνθούμε προς έναν ανελκυστήρα που έχει, να ανέβουμε εκεί που έχει ωραία θέα, αν και δεν ξέρω αν μπορούμε να ανέβουμε τώρα. Εδώ είναι κάτι παιδιά, κάνουν κάτι σαν σερφ και θα ξανανοίξω μετά. Εδώ είναι ο κεντρικός του δρόμος. Βρέχει, δεν έχει πολύ κόσμο και συνεχίζουμε. Βγήκαμε βραδινή εξόρμηση εδώ με Αλέξη και Μάρκο. Πάμε στο εμπορικό να δούμε τι έχει. Πάμε κάτι κρουασάν. Αλέξη, σ' άρεσε το κρουασάν? Κάνεις, πολύ ωραίο, φοβερό. Πολύ ωραίο, θα πάμε και αύριο για πρωινό. Και θα πάμε Σύντρα. Τώρα κλείνουμε γιατί άρχισε πάλι να βρέχει. Κλασικά, εικονογραφημένα. Και θα ανοίξω πάλι. Πώς σου φαίνεται η νυχτερινή Λισαβόνα, Αλέξη? Εδώ κάτω βλέπουμε αρχαιελληνικά σύμβολα. Παντού Ελλάδα. Παντού μας θα τη γράφουνε. Όντως από το Όσλο είναι πιο πολύ κόσμο. Αυτό είναι αυτονόητο. Αυτό είναι... Όντως. Μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει το πάει. Σε πιο μεγάλη πόλη από το Όσλο. Μ' αρέσει η πέτρα. Οι ανηφόρες. Οι κατηφόρες. Τα φθηνά ταξί. Καλό είναι. Τα πολλά σούπερ μάρκετ. Από είναι να πάρω.
Και μπορεί να... Ήρθαμε και βραδάκι στη κεντρική του πλατεία. Τώρα δεν βρέχει τόσο. Από εκεί πέρα είναι η πύλη που οδηγεί στο κεντρικό δρόμο. Και πάμε να δούμε την υπόλοιπη πλατεία. Ο ουράνος πάνω έχει καθαρίσει λίγο. Είναι πολύ καλύτερα από το μεσημέρι. Εδώ πέρα είναι το άγαλμα και η υπόλοιπη πλατεία. Τώρα θα πάμε να περπατήσουμε και να φάμε. Φάγαμε την πιτσούλα μας εδώ με τον Αλέξη. Μια φοβερή πίτσα, απίστευτη. Καταπληκτική πίτσα και τώρα πάμε να περπατήσουμε Ιταλική. την γειτονιά Αλφάμα με την βροχούλα μας και μετά Καλύτερη και από τον Ποτρίνο αυτή η πίτσα. πολύ καλύτερη και μετά πάμε σπιτάκι για ύπνο και αύριο νέες περιπέτειες με τον Αλέξη. Και αύριο Ωχ, μαλάκα δες, το έχει, Μαργκούρι. εδώ κοίτα, έχει μια με ατζούγες, Έχει γκούντα. έχει με ατζούγες, μπλούζα. Εδώ είναι τα πιο μικρά σκαλιά στον κόσμο. Εδώ, η σύγκριση. Αν πας να τα κατέβεις, σκοτώνεσαι. Μέρα δεύτερη, σήμερα πάμε Σύντρα. Ο Μερκούρης μέσα έχει κάνει πατέντες. Έχει χρησιμοποιήσει το πιστολάκι μαλλιών γύρω στις 4 ώρες για να στεγνώσει τα ρούχα του. Έχει βροχές, εντάξει, και θα έχει μπόλικο αέρα. Εδώ επειδή έχει πολύ κρύο, Ετοιμάζουμε, δεν σε κόρνο. έχουμε κάνει πατέντα. Κάτσε όμως. Επειδή δεν έχει θέρμανση. Έχουμε βάζει πιστολάκι για θέρμανση. Έκανε τώρα λίγο καλό καιρό, σήμερα που πάμε στην άλλη πόλη. Και πάμε να πάρουμε κροασάν, τον Αλέξη, ένα διάβροχο, για να μην φάμε κι άλλο αγκούρι. Ξεκινήσαμε να έρθουμε στο Πένα Πάλας και επειδή βρέχει έχει κλείσει ο δρόμος και μας άφησαν 2 χιλιόμετρα πιο πίσω. Τώρα θα πάμε με τα πόδια. Ήταν να μπούμε 10 η ώρα, δεν το προλαβαίνουμε με τίποτα. Πετάξαμε έτσι 20 ευρουλάκια και τώρα κατευθυνόμαστε πάνω, έχει πολύ αέρα. Πολύ ωραία διαδρομή. Εδώ έχει πλημμυρίσει ο δρόμος. Ο Αλέξης και ο Μερκούρης δεν έχουν αδιάβροχα παπούτσια, οπότε πάνε σαν τον James Bond. Εδώ πέρα με τα πόδια μια ωρίτσα να ανεβούμε. Τώρα κάποιος έχει περάσει με αμάξι, δεν ξέρουμε τι βίσμα είχε. Θα ανεβαίνει. Τελικά άνοιξε ο δρόμος. Πήραμε ουμπεράκι αφού φάγαμε τη βροχή μας. Και τώρα ήρθαμε εδώ αργοπορημένοι 40 λεπτά
Ο μπροστινός μας του λέει είχε κακοκαιρία και άργησα και μας λέει περάστε όλοι. Αλέξη, πώς νιώθεις που γλιτώσαμε τα λεφτά? Φοβερά. Είμαι εξάρτητη. Φοβερό μέρος εδώ. Είναι Πολύ ωραίο τοπίο. μυρίζει και βροχή και σαλιγκάρια. Πού τα μύρισες τα σαλιγκάρια? Μυρίζουν, τα βλέπω που λες. Εδώ έχει μια βρύση. Να πιω μέρκος νερό. Και πάμε πάνω στο παλάτι. Εδώ είναι καταπληκτικά, έχει ένα συνεργείο, κάτι φτιάχνει. Και πάμε να δούμε εδώ τα δωμάτια. Εδώ πέρα θα ήταν πολύ ωραίο να βγάλουμε μια selfie, αλλά δεν γίνεται. Κατευθυνόμαστε τώρα στο πάρκο του Πένα. Μετά θα πάμε στην πόλη να δούμε πώς είναι. Και μετά βλέπουμε τα υπόλοιπα αξιοθέατα. Το παλάτι ήταν καταπληκτικό. Μας έχει κάνει τη χάρη ο καιρός και δεν βρέχει, έχει μόνο πολύ αέρα. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι. Κατευθυνόμαστε στην παλιά πόλη. Και πήγαμε στην καινούρια στην αρχή, κάναμε λάθος και τώρα πήραμε ένα ταξί το οποίο ήταν μες στη βρώμα. Ο οδηγός έζεχνε, είχε δυνατά το ραδιόφωνο, ήταν ό,τι χειρότερο. Εδώ στην παλιά πόλη, μέσα στα στενάκια. Ήρθαμε εδώ, τρώμε τώρα την πιτσούλα μας και τη σαλατούλα δυνητικά. Εδώ έχει λικέρ, σοκολατένιο και πελάκι, πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε να πιούμε και με παστέλ ντενάτα. Φεύγουμε από την παλιά πόλη. Πάμε να δούμε κάτι ωραίους κήπους. Φάγαμε εδώ κάτι μπουγατσάκια, δροσερά. Δεν καήκαμε καθόλου. Και έγανε φουλ. Όλο μέσα το βάλεις. Πεθάναμε. Δεν έχω... Όχι εγώ, εσύ. Αίσθηση της γεύσης δεν έχω πλέον. Κάνε τη γλώσσα. Ένας τύπος μας χαιρετάει. No. Αυτός μας περιμένει, εντάξει. Καλώς. Πήραμε και κάτι δωράκια και φεύγουμε. Εδώ πάμε στο αγαπημένο μπαράκι του Αλέξη να πιούμε. Αλέξη, πώς νιώθεις που βρήκαμε το μπαράκι σου? Τέλειο. Τόσο ένα πολύ... Αλέξης, εδώ μας λέει ότι στην Ελλάδα έχουμε μικρά πεζοδρόμια
Εδώ στην Πορτογαλία είναι όλα τέλεια, τεράστια πεζοδρόμια. Δεν χωράμε καθόλου. Πολύ καλό είναι, Αλέξη. Τρομερό. Δεν χωράει δέντρο, ρε, να πεις. Ούτε κλαδί δέντρου δεν χωράει εδώ. Με το ζόρι χωράμε εμείς. Εδώ στην Ελλάδα θα Όχι ρε, υπερβολικός. Σαμποτάρεις παντού, όπου σταθείς, όπου βρεθείς, κράζεις στην Ελλάδα μου φαίνεται. Αν θέλει να. Και πάμε να κόψουμε εισιτήριο. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα μαγευτικό πύργο. Πάμε να ανεβούμε πάνω. Εδώ μια σπηλιά ωραία, φοβερή. Εδώ το μέρος που έχουμε έρθει είναι απίστευτο. Είναι όλο πράσινο. Έχει καταπληκτικά τοπία. Πάμε να εξερευνήσουμε τι έχετε από εδώ. Πάμε να δούμε από πού μπήκανε για το τούνελ. Έχουν ανοίξει πόσα σκαλιά και ψάχνουν το μέρος. Εδώ πέρασα τώρα μια κορδέλα που είχε απογορευτικό. Να δούμε που θα οδηγήσει. Έχει πολύ λάσπη. Για να ανεβούμε να δούμε. Τελικά τσαμπανέδικα. Δεν έχει τίποτα, βγαίνει σε έναν τοίχο. Και τώρα πάμε για αναζήτηση για τη σπηλιά. Θα κάλυψα μια σπηλιά τώρα. Πάμε να τη δούμε. Πολύ ωραία είναι. Πήγαμε εδώ πέρα ανάποδα στο τούνελ να ανακαλύψουμε τι συμβαίνει. Εδώ βρέχει, αλλά δεν πτώμαστε. Εδώ έχει κάτι φοβερές καταρράκτες. Βγαίνουμε τώρα από την δικιά μας είσοδο. Βγαίνουμε από εκεί που πήγαμε. Ο Μερκούρης κρύβει όλο το πλάνο. Κάτσε ρε Μερκούρη. Εδώ θα πούμε τώρα την είσοδο. Βγήκαμε τώρα από το παλάτι. Δεν έλεγε και πολλά, αλλά έχει πολύ ωραία θεά. Βραδινή έξοδος με Αλέξη εδώ και Μέρκο. Εδώ είσαι. Πάμε στην πόλη χωρίς βροχή, ευτυχώς. Πάμε στην πόλη καλωμένοι. Να δούμε πως είναι. Να φάμε ένα κρασανάκι, ένα ασάι μπολ και να ψωνίσουμε. Το τέλος προκύψει. Αλέξη δεν θα φάει άλλο, εντάξει.
Αυτό είναι viral για αυτό. Πήραμε μπακαλιάρο, κροκέτα μπακαλιάρου, χωρίς τυρί εγώ, θα λέξει με τυρί, να δούμε. 8 ευρώ. Απίστευτη μαλακία, έχει ζευγουλάκια. Δεν μπορεί να είναι μαναγή. Φάγαμε το μπακαλιάρο το φοβερό, τον απέσιο. Αλέξη, πώς ήταν το μπακαλιάρο σου? Είναι απίστευτο. Τυρί έχει μέσα, είναι λίγο. Μεγαλύτερη βλακεία δεν έχω φάει από αυτό. 8 ευρώ. 8 ευρώ και 6 ευρώ αντίστοιχα. Εντάξει, τρομερό. Και πάμε για ποτό. Αλέξη, πώς ήταν το φαΐ που φάγες? Εγώ τίποτα δεν. Τίποτα. Όχι. Πήγαμε, τσίμπησε ο Αλέξης ένα ριζότο, μια σαλάτα, Μετά πάλι ένα ριζότο Μια ακόμα, σαλάτα. μια σαλάτα, άφησε και κάτι να φάει ο Μερκούρης. Και τώρα πάμε να δούμε τι θα κάνουμε, τι θα πιούμε. Να αποκοιμάζει γεύση. Αυτός εδώ γιατί δεν μας ρώτησε αν θέλουμε χόρτο δεξιά. Κλασικός ήταν, η φάτσα του έκανε. Παντού μας ρωτάνε αν θέλουμε χόρτο και κοκαίνη. Ο Αλέξης λέει όχι, είναι φλόρος. Ο Μερκός λέει ναι. Και κατευθείαν. Έτσι, Δεν έχω μεγάλα. ξαναδεί αυτό. Έχουμε έρθει εδώ πέρα, ανά κάθε στενό μας λένε θέλετε χόρτο, μαριχουάνα. Όλοι έχουν μαριχουάνα και κοκαίνη και έχουν την καλύτερη στην πόλη όλοι. Όλη την καλύτερη. Είναι ξαφνικά και τους λες όχι, τους λένε έλα φίλε μου, από πού είσαι, τι κάνεις, έλα δεν θέλεις. Πού μαλακά, μαλακά, τρόμαξα. Είναι εντάξει, συζητάνε WhatsApp εκεί τα πάντα. Τρομερή πόλη. Βραδινή Σαββόνα εδώ. Αλέξη, πώς είναι Λισαβόνα by night? Λοιπόν, περιοχάνα, κοκαίνη. Όχι, πάλι είσαι Αλέξη. Έλα, πάρε. Δεν θέλω. Εν τω μεταξύ, πριν λίγο έλεγα να τους βγάλουμε με την κάμερα και λέει και με το που την έκλεισα βρέθηκε άλλος μπροστά μας. Καλό. Πάμε εκεί να δούμε τι έχει. Έχει McDonald's, έχει διάφορα. Εκεί μπορεί να έχει έναν τύπο που να σου θέλει να σου πουλήσει. Αποκλείεται ρε. Οπότε μην πας καλύτερα. Μόλις πετύχαμε άλλον έναν εδώ πίσω. Θέλει να μας πουλήσει. Πώς γίνεται Μα είναι αυτό? κάργησε. Εντάξει, πάνω από 2 λεπτά που δεν είχαμε. Κάθε 3 και λίγο πετυχαίνουμε ένα τέτοιο και βροχή. Σταματάει, πιάνει βροχή. Εμφανίζονται, εξαφανίζονται οι πολίτες μαριχουάνας. Είναι απίστευτο. Εδώ πέρα τι έχει, έχει κάποιο καρναβάλι ίσως. Φοβερή δρόμη, Πορτογαλία. Μια ουτοπία. Καταπληκτική δρόμη. Αλέξη, ωραίος ο δρόμος. Έχει καμιά λακκούβα. Σε αυτό ήρθαμε, ναι. Live συναυλία εκεί, live. Έχουμε πάνω από 5 λεπτά να βρούμε κάποιον που πουλάει ναρκωτικά. Εδώ οποιοδήποτε μπορεί να σου πει μαριχουάνα, κοκαίνη, ακόμα και το διπλανό σου. Do you want some marijuana, cocaine? Είδατε, Αφής. και δεν είναι έτσι απλά ένα όχι. Πρέπει να του απολογηθείς όλας γιατί δεν θα πάρεις. Ω, μαλάκα. Ωραία, live. Πάμε, λαϊβάκι, τρελό. Μυρίζει λίγο ουρά, δεν φαίνεται. Έχει λίγο, μυρίζει λίγο ουρά. Όχι ρε, εδώ είναι μια ουτοπία. Εδώ, ωραία. Από εδώ τα πήραμε τα πράγματα, Από εκεί, από εκεί. Ω, μαλάκα, αυτός λες να πουλάει. Του το βγάζει ο άλλος για το ξεχού φωτογραφία. Όχι, εντάξει. Φύγαμε από την εμπορική ζώνη της Πορτογαλίας, της Λισαβόνας, που όλοι μας πουλάνε μαριχουάνα, κοκαίνη. Και τώρα είμαστε εδώ, στις ήσυχες γειτονιές. Πόλη εδώ πέρα έχει full αστυνομία. Ανά 50 μέτρα βλέπεις περιπολικό, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Έχεις ξαναδεί ποτέ τόση αστυνομία μαζεμένη, Αλέξη? Δεν έχει, εδώ δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τι είπα, είναι Δεν έχει. ένα στα 10 αμάξια που βλέπουμε είναι περιπολικό. Τόσο καλά είναι.
Μαλάκα, να το. Ναι, Να το. μαρκά με φόρα. Ρε, ήρθε είναι εδώ πίσω μας ένας. Ήρθε με φόρα. Να το, θα πάει στο Μερκούρι. Θα πάει στο Μέρκο. Μαλάκα, κάνει πάνω γιατί είναι Να το, μαλάκα, είναι τρελός. Πάμε εδώ. Δεν ξέρω, δεν κοιτάω γιατί μας κοίταζε περίεργα. Ναι. Και έχω την κάμερα και θα πει και εγώ είμαι οικογένεια. Βρήκαμε παιδιά απίστευτο, μόλις είπαμε ότι δεν πουλάνε. Μαλάκα μας και 10 ακόμα. Μας πούλησαν. Πάμε. Μας κοιτάει γιατί θέλει να αγοράσουμε. Εδώ τι πουλάνε. Ζουμί τόνου. Thank you. Εδώ, λίγο πιο πίσω. Δεν σας πάει ο νους τι πετύχαμε. Έναν έμπορο, ένα μικροπολιτή, μια ατομική επιχείρηση. Άλλος που πάει με το αμάξι. Πάει να περάσει εδώ σε μεθυσμένους νεανίες. Πάμε να τους πούμε σε όλους, you want cocaine, marijuana. Εδώ τι γίνεται, welcome, έντρα. Εδώ είναι το Erasmus Corner, έχει φοιτητές. Ημέρα Τρίτη, θα πάμε τώρα στο κάστρο του Μπελέ και στην πόλη εκεί. Πάμε να πάρουμε να φάμε μετά από ένα ξέφρενο βράδυ χθες στο Erasmus Corner που γίναμε φίλοι με έναν έμπορο ναρκωτικών. Εδώ αυτός θα περάσει. Βρήκαμε εδώ μια πλατεία τώρα. Πάμε να δούμε τώρα που έχει και ήλιο. Έτσι όπως περπατούσα εδώ, ξαφνικά έπιασε μια μπόρα και σταμάτησε μετά από 10 δευτερόλεπτα. Κλασικός καιρός όσο είμαστε εδώ. Εδώ έχει κάτι κάλια. Πολύ ωραία θέα από εδώ. Τώρα πάω να βρω τα παιδιά, πάνε να πάρουν καφέ και να πάμε αλλού μετά. Σαν να πιάσει η βροχή, κλείνω. Φτάσαμε τώρα Μπελέμ και πάμε να βρει Αλέξης καφέ. Είχε απέναντι εκεί κάτι Starbucks, αλλά ήταν κλειστά. Κάνουν ανακαίνιση. Εδώ έχει ένα ωραίο παρκάκι. Και μετά θα πάμε στο Τζερόνιμος Μονάστερι, σε κάτι αξιοθέατα άλλα. Και να δούμε λίγο την πόλη, να την εξερευνήσουμε. Έχουμε έρθει εδώ πέρα, σε αυτό το αξιοθέατο, με τους εξερευνητές της Πορτογαλίας. Θα δούμε. Πάμε περιμετρικά. Ήρθαμε στον πύργο του Μπέλεμ. Εδώ έχετε ένα βιολιστή. Δυστυχώς το προλάβαμε μόνο με τις καλοσιές. Ήρθαμε
Γερόνιμος Μονάστερι. Πάμε τώρα από το ναό και πάμε να φάμε παστέι ντενάτα στο μαγαζί που τα πρωτοέφτιαξε. Πήραμε παστέι ντενάτα από εδώ, στο μαγαζί που τα πρωτοέφτιαξε. Το παστέι ντελέμ, όπως λέγεται. Μόλις ήρθαμε στο Alex Factory εδώ, είναι καταπληκτικά. Φεύγουμε τώρα από το Alex Factory, εδώ, έβγασε πάλι βρόχα. Φάγαμε μεξικάνικο, top τα πόδι σε τάκος. Ο Αλέξης έφαγε κοτόπουλο, σαν κότα που είναι, τι θα έτρωγε. Και τώρα περιμένουμε το ταξί. Μόλις φάγαμε σε ένα κυριλέ εστιατόριο, πολύ ωραίο. Τώρα πάμε σπίτι και θα ετοιμαστούμε να βγούμε εδώ στο Erasmus Corner. Γίνεται χαμός, πανικός, φοιτητές, νεολαίοι. Θα έρθουμε και εμείς εδώ να διασκεδάσουμε. Βγήκαμε τώρα τη βραδινή μας έξοδο. Βγήκαμε τη βραδινή έξοδο. Πάμε εδώ στο Erasmus Corner να διασκεδάσουμε. Ξέφρενο πάρτι, Αλέξη. Ξέφρενο πάρτι, 2 ευρώ η μπύρα και έμποροι ναρκωτικών παντού. Ο Μέρκος σπίτι αράζει. Μπήκαμε στο τραμ. Και κατευθυνόμαστε να δούμε τα γκραφίτι. Ωραία εμπειρία του τραμ. Έβρεχε όλο το πρωί, τώρα βγήκαμε. Ήρθαμε εδώ σε ένα παρκάκι τρομερό. Κατεβαίνουμε τώρα το πάρκο αυτό. Πολύ ωραίο πάρκο. Και κατευθυνόμαστε σε μια πλατεία να δούμε και τα αξιοθέατα της πόλης. Εδώ ο Αλέξης κάνει μασάζ στα πόδια του. Έχει φορέσει καταπληκτικό παπούτσι για περπάτημα. Ωραίο παπούτσι για περπάτημα. Φτάσαμε στο πάρκο Ρεσταουραντόρες, κάπως έτσι. Είναι για την ελευθερία της Πορτογαλίας από την Ισπανία, νομίζω, κάτι τέτοιο. Εδώ είναι ένα μνημείο. Εδώ Λισαβόνα. Έπιασε δυνατή βροχή. Κρυφτήκαμε στα Starbucks και τώρα πήγα μόνος μου. Οι άλλοι δύο κάθισαν στα Starbucks. Και πάω να δω μόνος μου εδώ την πόλη. Τα αξιοθέατά της. Νομίζω εδώ έχουμε ξανάρθει. Δεν είμαι σίγουρος, πρέπει να είχαμε έρθει ένα βράδυ. Ναι, είχαμε έρθει προχθές το βράδυ εδώ που προσπάθησαν να μας πουλήσουν ναρκωτικά. Πάμε να τη δούμε και εδώ τώρα που είναι μέρα. Και έχει πάλι το μαγαζί με τις κονσέρβες που είχαμε δει και στη Σύντρα. Πολύ ωραίο σαν κόνσεπτ. Τώρα ξαναβγήκε ήλιος, μας έπιασε μια τρελή μπόρα. Αλλά έτσι μας κάνει συνέχεια. Ρίχνει 5-10 λεπτά βροχή και μετά έχει ηλιακάδα. Είναι στάνταρ αυτό. Πάνω είναι το κάστρο, νομίζω, του Αγίου Γεωργίου, κάτι τέτοιο. Ιδανικά θέλουμε να πάμε και εκεί, αν το προλάβουμε αυτό.
γιατί σήμερα είναι η τελευταία μέρα. Δεν ξέρω αν θα μας κάνει τεντιχάρη ο καιρός. Θα προσπαθήσουμε να πάμε. Και εδώ πέρα έχουμε έρθει σίγουρα το βράδυ, προχθές. Αλλά πάμε να το δούμε και πώς είναι τη μέρα. Δρόμοι σαν της Ελλάδας και χειρότεροι. Δεν περίμενα ποτέ να βρω τόσο χαλιά δρόμους. Όλο λακκούβες είναι, και μπαλώματα, δεν τίποτα δεν έχουν κάνει. Είναι και αυτή η πέτρα η περίεργη. Πολύ χαλιά δρόμοι. Ανέβηκα πάνω στο κάστρο του Αγίου Γεωργίου. Εδώ πέρα. Και είναι κλειστό λόγω του καιρού. Φαίνεται τώρα μια χαρά. Αλλά επειδή όλη την ώρα βρέχει, το έχουν κλείσει μάλλον. Οπότε κάνω εδώ μια βόλτα στην πόλη που έχει εδώ πάνω. Είναι κάτι σαν παλιά πόλη. Θα κατέβω να βρω ξανά τα παιδιά. Ωραία στενάκια εδώ. Πάγαμε σκάμε εδώ με την ανηφόρα που είχε. Είχε πολύ μεγάλη ανηφόρα. Και απλά έλεγε closed. Μόλις επισκέφτηκα εδώ το ναό. Εντάξει, καλός ήταν, 7 ευρώ έκανε. Θα με κόψω καμιά βόλτα εδώ στην πόλη. Να δω πώς είναι. Κάνω εδώ βόλτες τώρα στην Αλφάμα, πολύ ωραία. Έχω βγάλει και τη θέα. Έχει πολύ ωραία στενάκια, πλατείες. Τρομερή θέα. Εδώ έχουμε έρθει τώρα σε ένα μοναστήρι στο Βισέντε ντε Φορά, κάπως έτσι. Εντάξει, γεμάτη μοναστήρια είναι η πόλη από ό,τι βλέπω. Ωραίο παλαιού τύπου. Έχει γενικά πολλά πράγματα να δεις. Τώρα θα συνεχίσω την περιπλάνηση. Εδώ πέρα έχει τάφους, είναι οι πατριάρχες της Λισαβόνας. Πολύ ωραία αίθουσα. Και τώρα πάμε πάνω να δούμε το πανοραμικό. Μια μικρή στάση ακόμα πριν το πανοραμικό. Και εδώ πέρα βλέπω κάτι τάφους. Εδώ είναι πολύ ωραία αίθουσα. Είμαστε και μόνοι μας. Γενικά αυτές τις αίθουσες δεν τις έχει δει κανείς. Γιατί έχει πριν κάτι σκάλες. Και άμα δεν το δεις, έρχεσαι, πας κατευθείαν επάνω. Ευτυχώς εγώ το είδα. Και ήρθα εδώ πέρα να δω τους τάφους. Γενικά εδώ πρέπει να έχουν κυδευτεί κάποιοι βασιλιάδες από ό,τι βλέπω. Γιατί μερικοί τάφοι έχουν από πάνω μια κορώνα σχεδιασμένη όπως αυτός εδώ, ενώ άλλοι δεν έχουνε. Θα πάω να δω τώρα και την περιγραφή έξω τι λέει. Εδώ. Πάρουμε εδώ την περιγραφή, τι έχει εδώ πέρα, ποιοι έχουν κυδευτεί. Και εδώ πέρα είναι πολύ επιβλητικός. Θα δούμε τι είναι. Λοιπόν, σύμφωνα με το GPT εκεί που ήμουν πριν, στο κέντρο βρίσκονται οι τάφοι της τελευταίας πορτογαλικής βασιλικής οικογένειας. Ξεχωρίζει το διπλό μνημείο που απεικονίζει τη θλίψη για την δολοφονία του βασιλιά Δέλτα Κάρλος του πρώτου και του γιού του το 1908, γεγονός που προανήγγειλε το τέλος της μοναρχίας το 1910. Οπότε ήταν όντως βασιλική τάφη εκεί. Εδώ έχει αυτά τα πλακάκια. Είναι κλασικά στην Πορτογαλία, από ό,τι έχω δει, τα έχουν το μπλε άσπρο, το έχουν και στους δρόμους, σε διάφορα σχέδια. Και αυτά πρέπει να είναι κάποια παλιά κλασικά σχέδια που έχουν εδώ πέρα. Έχει πάρα πολλά ενδεικτικά, θα πούμε μερικά από αυτά. Εντάξει, είναι γύρω στα 30 σχέδια νομίζω. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο για μένα.
Τώρα βγήκαμε εδώ πάνω. Πολύ αέρας, αλλά καταπληκτική θέα. Έχουμε εδώ όλη την πόλη και νομίζω πάει και λίγο πιο πάνω. Πάω τώρα να δω. Πολύ αέρας και εδώ, αλλά είναι καταπληκτικά. Έχει θέα όλη την πόλη. Από εδώ εντάξει έχει τη θάλασσα, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Αλλά από εδώ και από την άλλη έχει αρκετά σπίτια. Άρα αξίζει η θέα, όπως εδώ ας πούμε. Είναι πολύ ωραία. Πάμε να δούμε και από την άλλη τι έχει. Πολύ ωραία. Πάμε και από εδώ. Από εδώ πρέπει να είναι πολύ ωραία, γιατί έχει θέα κάποιο τελείωμα του μοναστηριού ίσως. Να δούμε. Είναι κάτι ξεχωριστό, όχι είναι κάτι ξεχωριστό. Είναι εδώ πέρα, πολύ ωραίο αυτό. Πάω να δω και από εδώ που έχει τους δύο πύργους. Μήπως έχει και από εδώ κάτι καλό. Είναι καλή θέα και από εδώ, γιατί βλέπουμε το κάστρο του Αγίου Γεωργίου. Μήπως βγάλετε από εδώ κάμια καλή φωτογραφία. Λοιπόν, από εδώ είναι η θέα. Ήρθαμε τώρα και στο υπόγειο, είναι το τελευταίο που επισκεφτόμαστε. Είναι εδώ μια πόρτα κλειστή. Είναι πολύ ωραίο μέσα. Και εδώ είναι σχεδιασμένο τον 12ο αιώνα από ό,τι είδα. Ωραίο είναι, μακάρι να μπορούσαμε να πάμε πιο κάτω. Αυτό είχε φτιαχτεί ώστε να μαζεύει τα νερά από τη βροχή και να αποθηκεύουν το νερό στην ουσία. Και ναι, ήταν το κύριο του μοναστηριού από ό,τι λέει για τις δραστηριότητες τους. Μόλις τελείωσα αντίξα να ήσουν εκεί. Πολύ ωραίο, άξιζε full τα 8 ευρώ. Ήταν τεράστιο, είχε πολύ ωραία πράγματα. Εδώ έχει κάτι βρυσούλες πολύ ωραίες. Εδώ είναι η έξοδος. Μας άφησε εδώ το τραμ, εδώ να μας αφήσει πιο κοντά. Κάτι έγινε και σταμάτησε στη μέση του δρόμου και μας κατέβασε όλους. Κάτι για 7 λεπτά, τώρα έχουμε 17 να περπατήσουμε. Εδώ που ξεκίνησα με άφησε στα Starbucks. Άρα εντάξει, δεν πειράζει, κοντά στο σπίτι είμαι. Ήρθα σπίτι, τώρα πάμε για φαΐ σε ταβερνούλα, τελευταία μέρα. Και θα δούμε αν θα βγούμε και το βράδυ, αν μας επιτρέψει ο καιρός, γιατί έχουμε να μαζέψουμε και τα πράγματα. Πήγαμε, φάγαμε σε μια σάπια ταβέρνα, 4,6 αστέρια με 6.500 κριτικές. Και είπαμε μια ταβέρνα, τουριστική παγίδα ήταν. Και πήγαμε σαν κορέιδα και φάγαμε. Τσάμπα λεφτά πετάξαμε. Ελπίζω να μην με πειράξει το φαΐ. Και πάμε τώρα μια τελευταία βολτά στην πόλη να χαζέψουμε. Πήραμε εδώ μια μηχανή μασάζ. Αλέξη, μπρο και αν αυτό. Πολύ καλό. 6 ευρουλάκια, προσφορά από 10, αν πάρεις κάτι ακόμα. Με μπαταρίες 2 ευρώ. Με μπαταρίες 2 ευρώ, 8 ευρώ. Καλή προσφορά, πήρα 2. Που λέει και ο Μπαμπίνος. Και τώρα πάμε σπίτι να τα αφήσουμε και να βγούμε για ένα ξέφρενο βράδυ. Φαΐ, ποτά. Μόλις περάσαμε το αστυνομικό τμήμα, ένα στενό πιο πάνω γίνεται πάρτι κάθε βράδυ και πουλάνε ναρκωτικά. Και το αστυνομικό τμήμα είναι σαν να μην υπάρχει. Κοιτάει ό,τι να είναι. Απίστευτη πόλη Λισαβόνα. Πάρα πολλή αστυνομία. Εδώ παρτάκι, άδειο. Θα βγούμε μετά μάλλον. Τώρα πάμε να αφήσουμε πράγματα. Εδώ είναι το τραμ. Το γνωστό μάλλον. Αυτή η διαδρομή που κάνει, που είχε πέσει πριν λίγο καιρό, 10 μήνες, που είχε εκτροχιαστεί. Και
πάμε να δούμε τη διαδρομή μέχρι κάτω. Τώρα κατεβαίνω να δω τι έχει. Δεν οδηγεί πουθενά και τελικά έχω να ανεβώ άλλη μια ανηφόρα της Λισαβόνας, την πόλη της ανηφόρας. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, δεν παλεύεται. Βγήκα για μια βόλτα στην Κολοπόλη, κατέβηκα τέρμα κάτω και τώρα πρέπει να ανέβω μια τρελή ανηφόρα για να γυρίσω στο σπίτι. Η χειρότερη πόλη που υπάρχει είναι η Λισαβόνα. Έχουν πάει να μου πουλήσουν 15 άτομα ναρκωτικά και πρέπει να απολογηθώ που δεν θέλω κιόλας. Σου λένε μα γιατί? Και όλοι πουλάνε το καλύτερο πράγμα. Έχω να ανέβω όλο αυτό και άλλο τόσο. Εδώ πέρα κάνουμε μια βόλτα στην πόλη το βράδυ από ένα σημείο που δεν έχω ξανάρθει. Τι βλέπω εκεί? Δεν μπορεί. Πετύχαμε το φίλο μας. Εδώ αστυνομία. Ποιον πετύχαμε εδώ? Ποιον πετύχαμε? Τυχαία συνάντηση. Εντελώς τυχαία. Εδώ βρήκαμε έναν Έλληνα. Πάρκαρε κανονικά στο πεζοδρόμιο. Πορτογαλία, Ελλάδα, ίδιο πράγμα. Μπορεί και χειρότερη η Πορτογαλία. Δεν το πιστεύω αυτό που λέω, αλλά μάλλον ισχύει. Η βραδιά έληξε άδοξα, είναι όλα άδεια. Το Erasmus Corner δεν έχει κόσμο και πάμε σπίτι να μαζέψουμε να φύγουμε αύριο. Και έτσι θα τελειώσει η τελευταία μας μέρα στη Λισαβόνα. Πάω τελικά στο Erasmus Corner, έπιασε κόσμο. Δεν θα λήξει άδοξα αυτή η βραδιά. Πάω εκεί πέρα τώρα και τα λέμε. Γυρίσαμε σπίτι αφού γίναμε φίλοι με έναν έμπορο ναρκωτικών και τώρα ύπνος και ετοιμαζόμαστε για αύριο να φύγουμε. Γυρτάμε το σπίτι, φεύγουμε, πάμε να αφήσουμε τα πράγματα, τις βαλίτσες. Εδώ ο Αλέξης προσπαθεί να κατέβει. Αντίο σπίτι. Σκοτώθηκε. Πάμε τη βαλίτσα σε ένα locker και επειδή το Μερκούρι είναι χαλασμένη δεν έμπαινε, πληρώσαμε τσάμπα locker και πάμε να βρούμε πού θα την αφήσουμε τώρα. Αυτά συμβαίνουν όταν έχουμε χαλασμένες βαλίτσες. Να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Φτάσαμε στο άγαλμα του Ιησού, εδώ πέρα. Ορίστε, πάμε να το δούμε από κοντά. Να δούμε από την άλλη μεριά. Έχετε μια ωραία γέφυρα, αν καταφέρω να τη βγάλω βίντεο. Από εδώ είναι η θάλασσα, γέφυρα στο Σαν Φρανσίσκο. Πάνω είναι ο Ιησούς. Το βγάλαμε και με τον drone ευτυχώς, δεν μας είπανε κάτι, δεν μας είδαν μάλλον. Και τώρα περιμένω τα παιδιά να βγάλουμε κάποια βίντεο ακόμα και να πάμε εδώ απέναντι να πάρουμε αυτά τα μπουγατσάκια να φάμε και να πάρουμε και για την Αθήνα. Τελευταία μέρα σήμερα δεν μας έχει κάνει καθόλου βροχές, πολύ καλός καιρός. Πήγαμε από τα Παστέι Ντεμπελέ, τα πιο γνωστά, για να επιστρέψουμε στην Ελλάδα για δώρο. Έφαγα κιόλας 4. Τώρα περιμένουμε το Uber μας να γυρίσουμε στην πόλη. Από εδώ είναι και το μοναστήρι. Να γυρίσουμε στην πόλη και να πάρουμε βαλίτσες και να φύγουμε. Ήρθαμε να πάρουμε τις βαλίτσες του Αλέξη. Εδώ ένας έξυπνα διαμορφωμένος χώρος. Και βάζουμε εδώ τον κωδικό και παίρνουμε τη βαλίτσα. Ήρθαμε McDonald's να φάμε. Σε μισή ωρίτσα φεύγουμε από το αεροδρόμιο. Και
και κάπου εδώ θα τελειώσει το ταξίδι μάλλον. Τώρα πήραμε το ταξί της επιστροφής στο Uber. Πάμε αεροδρόμιο. Εντάξει, καλούτσικο ταξίδι. Αλέξη, άρεσε εσένα? Αλέγγυ, ωραία παιδιά. Ήταν ωραία. Δεν έβρεχε καθόλου. Μας έκανε καλό καιρό ευτυχώς. Εδώ Πορτογαλία, αντίο. Σ' αγαπάμε. Καλά ήταν,